Αλονεύτης. Πάει να κάνει μια δύσκολη προσπάθεια. Πέφτει κάτω. Ο κύριος Στράτος αφήνει το παιχνίδι. Οι παίκτες της Ανόρθωσης. Να δούμε εδώ. Αλονεύτης. Με το χέρι ο Ντουάρτε. Τώρα να δούμε εδώ ξανά. Ναι, κάνει μια κίνηση με το χέρι και βρίσκει στο πρόσωπο του. Θέλει να πλησιάσει. Παλιά στην περιοχή. Πέφτει ο Μπούντιμιρ. Συνεχίζεται το παιχνίδι. Πίντο που προσπαθεί εκεί. Χαραλαμπίδης. Παλιά. Και πάλι διαμονές φάσεις. Πρώτα εδώ. Δεν μπορούμε να βγάλουμε βέβαια συμπέρασμα. Ούτε και εδώ. Τον τρόπο που ανέβηκαν οι κυβερνήσεις. Για να προλάβει ο Μάστρου εκτός περιοχής. Να δούμε εδώ. Αλονεύτης. Καθαρά και σκόπιμα πάει στον αντίπαλο Ντουάρτε. Δείτε, θέλοντας να τον εμποδίσει από το να διεκδικήσει πρώτα την μπάλα από τον Μάστρο.